Αγαπητοί μου αδελφοί, ήρθαμε απόψε το βράδυ στην Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα. Και καλούμεθα όλοι αυτές τις Άγιες ημέρες να ζήσουμε τα πάθη, τα συστά. Εδώ αναβαίνουμε εις Ιεροσόλυμα και ο Υιός του ανθρώπου παραδοθήσεται εις γύρας ανθρώπων και σταυρωθήνε και μαστιγωθήνε και θα περάσει από το δικό του Γολγοθά προκειμένου να δώσει τη σωτηρία στους ανθρώπους. Θα λέγαμε ότι τα γεγονότα του πάθους συγκλονίζουν αυτές τις ημέρες. Συγκλονίζουν γιατί θα πρέπει νοερά να μεταφερθούμε κι εμείς στη γη Ισραήλ, με τα μάτια τα πνευματικά να πάμε στο Μοριά, στο Γολγοθά, να δούμε το τι έκανε ο Θεός για τη σωτηρία του ανθρώπου και να προσπαθήσουμε κυρίως να βιώσουμε αυτό το μεγάλο γεγονός της σταυρώσεως και της θυσίας του Κυρίου. Περάσαμε την Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή και θέλω να πιστεύω ότι οι περισσότεροι από εμάς προετοιμαστήκαμε καταλήλως όλη αυτή την περίοδο, αφού σήμερα κάναμε μία στάση με τη Μεγάλη Δεσποτική Εορτή που ήταν η Βαϊοφόρους και είδαμε τον Κύριό μας να εισέρχεται στα Ιεροσόλυμα. Και βλέπουμε ότι ο κόσμος είναι πάντοτε ο ίδιος. Αυτός ο κόσμος ο οποίος σήμερα βροντοφώναξε το Οσανά της υψίστης, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου, ο ίδιος κόσμος μετά από λίγες ημέρες θα πει άρον σταύρος του αυτό. Και ο κόσμος δεν αλλάζει εάν δεν έχει σχέση με τον Χριστό. Και ο Χριστός ήρθε να καταργήσει αυτό το φρόνημα του κόσμου. Η Μεγάλη Εβδομάδα είναι η εβδομάδα των παθών και μας υπενθυμίζει το νόημα της αληθινής ζωής. Και πάνω στο σταυρό ο Κύριος μας άπλωσε τα σκύρας για ένα και μόνο λόγο. Να αγκαλιάσει ολόκληρο τον κόσμο και να δώσει νόημα στη ζωή του ανθρώπου και να του πει ότι εάν ο άνθρωπος δεν ακολουθεί τον Θεό, δεν ακολουθεί τη ζωή, γιατί ο Θεός είναι η ζωή, ο άνθρωπος θα χαθεί. Έχει έναν ωραιότατο λόγο ο Θείος Χρυσόστομος, ο οποίος λέγει ότι με το ένα χέρι που είναι απλωμένο στον σταυρό καλεί τους εθνικούς και με το άλλο χέρι που είναι απλωμένο από την άλλη πλευρά καλεί τους Εβραίους. Δηλαδή, με άλλα λόγια, καλεί όλο τον κόσμο για να φτάσουμε στη σωτηρία. Είναι πάρα πολύ ωραίο και πολύ σημαντικό αυτό το τροπάριο το οποίο μας έφτιαξαν απόψε το βράδυ οι μοναχές. Ιδού, λέει, ο νηφίος έρχεται το μέσο της νυχτός. Και η ερώτηση εδώ που προβάλλεται είναι η εξής. Γιατί ο νηφίος έρχεται το μέσο της νυχτός και δεν έρχεται το μέσο της ημέρας? Έρχεται το μέσο της νυχτός για να μας δείξει ότι ο άνθρωπος πρέπει να είναι πάντοτε έτοιμος, διότι δεν γνωρίζει την ώρα, τη στιγμή, τον χρόνο που θα έρθει ο Κύριος ως κλέπτης εν κτή. Και παρακάτω ακούσαμε ότι μακάριος ο δούλος ον ευρύσει γρηγορούντα, ανάξιος δε πάλι λέει ον ευρύσει ραθυμούντα. Ακόμη από την ομολογία της ημέρας
όσους βλέπω, και ένδυμα ούκ έχω να εισέλθω εν αυτό, και μας θυμίζει εκείνον τον νέο, ο οποίος εισήλθε στους βασιλικούς γάμους, μη έχουν ένδυμα. Και του είπε ο Κύριος μας, «Ετέρε, πώς εισήλθε σώδε, μη έχουν ένδυμα γάμου». Δεν έχουμε δυστυχώς αυτό το ένδυμα της ψυχής. Και το ένδυμα της ψυχής είναι οι αρετές τις οποίες πρέπει να έχει ο άνθρωπος. Γιατί φεύγοντας ο άνθρωπος εκ του κόσμου τούτου, όταν θα του κοινοποιηθεί η έξωση εκ του κόσμου τούτου, στον άλλο κόσμο δεν θα κουβαλήσει ούτε τα πλούτη του, ούτε ό,τι άλλο έχει στον κόσμο αυτό. Τιμή μόνο τις αρετές. Ο σταυρός αυτός των Εβραίων ήταν ο σταυρός της σκληρότητας και έρχεται ο Χριστός τώρα να του κάνει σταυρό της καταλλαγής και σταυρό της γνώσεως των ανθρώπων. Καλείται ο άνθρωπος όχι μόνο την Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα, αλλά και σε όλη του τη ζωή να βιώσει το γεγονός ή μάλλον το μυστήριο, να πω καλύτερα, του σταυρού. Στον 78ο ψαλμό αναφέρει εκεί πέρα κάτι πολύ ωραίο, το οποίο δυστυχώς πολλοί από εμάς διαβάζουν το ψαλτήριο, αλλά δεν το καταλαβαίνουμε ή το προσπερνάμε, διότι πολλές φορές μελετούμε το ψαλτήριο μηχανικά. Σε μια στροφή αναφέρει εκεί ότι επιτοχεύσαμε σφόδρα. Και πράγματι, αυτή είναι η μεγαλύτερη αλήθεια. Ο άνθρωπος επτόχευσε. Επτόχευσε διότι πρώτον, εσταύρωσε το σωτήρα του κόσμου. Δεύτερον, δεν θέλησε ουσιαστικά, εκτός εξαιρέσεων, γενικά η ανθρωπότητα να επιστρέψει στον Θεό. Και βλέπετε πόσοι είμαστε σήμερα στην Εκκλησία, λίγοι. Είναι η Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα, είναι όλη η ζωή του ανθρώπου. Όλη η ζωή του ανθρώπου είναι η Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα. Γεννιέται ο άνθρωπος, μικρό παιδί, μεγαλώνει, μπαίνει στα βάσανα κτλ. Αγωνίζεται, κάνει οικογένεια ή δεν κάνει οικογένεια, πάει στον μοναχισμό, αγωνίζεται και βρίσκεται σε μια ένταση, εάν θα τα πετύχει όλα. Και την Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα που ζούμε αυτά τα πάθητα σεχτά, υπάρχει αυτή η ένταση μέσα στην ψυχή του ανθρώπου. Για αυτούς όμως οι οποίοι πάντοτε συγκλονίζονται από αυτά τα πάθη τα οποία μελετά η Εκκλησία μας. Στο Γολγοθά τριάμβευσε η αγάπη του Θεού προς τον άνθρωπο. Πάτερ, άφες αυτής, ουγαλίδας υπηπιούς. Αναφέρουν οι πατέρες της Εκκλησίας μας κάτι πολύ ωραίο. Ότι η Μεγάλη Πέμπτη είναι η ημέρα της μεγάλης ενοχής του ανθρώπου προς τον Θεό. Και συνάμα, η Μεγάλη Πέμπτη είναι η ημέρα της μεγάλης ανοχής του Θεού προς τον άνθρωπο. Γιατί ο ίδιος ο Θεός βρίσκει δικαιολογία για τους σταυρωτάς του μπροστά στα μάτια του Πατέρα. Η εικόνα του νυμφίου που είναι μπροστά μας αυτή τη στιγμή τονίζει την ερωτική σχέση που έχει ο Θεός μαζί μας. Γιατί ο Θεός, κατά τον Άγιο Σιλουανό τον Αθωνίτη, τρέχει πίσω από το πλάσμα του και ζητά τη σωτηρία. Και όσο αγαπά ο Θεός τον άνθρωπο, ο άνθρωπος δεν αγαπά τον εαυτό του. Και μάλιστα οι πατέρες λένε ότι η
λένε το εξής, ότι υπάρχει στη θεολογία το εξής, μάλλον να το πω καλύτερα, ότι οι πατέρες κρύβουν, εντός εισαγωγικών, βάζω τη λέξη, αυτή την αγάπη του Θεού από τον άνθρωπο. Δεν μπορεί ο άνθρωπος να μετρήσει το πόσο είναι η αγάπη του Θεού για εκείνο. Ο Θεός ως έρωτας υπάρχει και ως αγάπη κινείται κατά τον Άγιο Μάξιμο τον ομολογητή. Έτσι, σε αυτή την περίοδο που είναι η τελευταία του τριωδίου, γιατί βρισκόμαστε ήδη, μπήκαμε στο τρίτο μέρος του τριωδίου. Ας κάνουμε μια προσπάθεια επανενώσεως των κομματιών μας ως υπάρξουν. Βλέπετε ότι κομματιαστήκαμε σε πολλά μέρη. Θέλουμε και τον Θεό, θέλουμε και τη μόδα, θέλουμε και το ποδόσφαιρο, θέλουμε και το χρήμα, θέλουμε. Δεν θέλουμε όμως ειλικρινά να δώσουμε την ψυχή μας εις το Θεό. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και όταν ο άνθρωπος δίνει την ψυχή του εις τον Θεό, αυτή η Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα είναι η πιο σημαντική μέσα στη ζωή του ανθρώπου. Και ο άνθρωπος δεν πιάνει τον συνέδριμο ή το ορολόγιο μόνο αυτές τις ημέρες να μελετήσει την Αγία Εβδομάδα. Αλλά όλο το έτος, το μυαλό του ανθρώπου, η καρδιά του ανθρώπου, ο νους του ανθρώπου στρέφεται σε αυτή την Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα. Διότι καλούμεθα να βιώσουμε το γεγονός του Γολγοθά. Καλούμεθα και εμείς να ανεβούμε στα Ιεροσόλυμα και να δούμε τη μεγάλη αγάπη του Θεού για τον άνθρωπο. Ο Θεός επάνω στο σταυρό. Ο Θεός καρφωμένος στο σταυρό ως κακούργος. Ο Θεός κουβαλάει το σταυρό του για να ανεβεί στο Γολγοθά. Και πολλές φορές γονγίζουμε μέσα στη ζωή μας και αν επιτρέψει ο Κύριος μία δοκιμασία. Μα η δοκιμασία αυτή θα μας καθαρίσει ως χρυσό εν πολυφθερίο. Και η δοκιμασία αυτή, αν είμαστε άνθρωποι του Θεού και της πίστεως, θα μας καθαρίσει και θα γίνουμε κατάλληλοι για τη Βασιλεία των Ουρανών. Αν και σε αυτή την αρρώστια, σε αυτή την δοκιμασία, που πούμε Θεέ μου, σε ευχαριστώ και να βάλεις εσύ το χέρι και να μου στείλεις αυτό το πράγμα, κάτι ξέρεις το οποίο εγώ δεν το γνωρίζω και δεν μπορώ να το καταλάβω. Αφού μου το έδωσες, δώσ' μου τουλάχιστον τη δύναμη να το φέρω εις πέρας. Και τότε θα δείτε το θαύμα μέσα από την δοκιμασία. Αν ο Χριστός ανέβηκε πάνω στο σταυρό και επέφερε τα πάνδυνα για να δώσει την ζωή στον άνθρωπο, αν γίνει το αντίθετο και εμείς δοκιμαστούμε, γιατί να μην δοξολογήσουμε τον Θεό? Και εξάλλου, ο χρόνος της ζωής μας συντέλνει καθημερινά. Φεύγουμε, αγαπητοί μου, και το θέμα είναι να έχουμε ένδυμα γάμου. Και κλείνω με το τελευταίο της σημερινής ημέρας, που είναι το μεγάλο πρόσωπο του Αγίου Ιωσήφ του Παγκάλου. Ο Πάγκαλος, τον οποίο έχει αφιερώσει την Αγία και Μεγάλη Δευτέρα η Εκκλησία μας σε εκείνον, είναι τύπος του Χριστού μας. Ο Ιακώβ ο Δίρετο του Ιωσήφ της Χέρης. Και ο γενναίος σε κάθε το άρματο, ως βασιλεύς θυμόμενος, της Αιγυπτίας γρατότε τις ειδονές, μη δουλεύσας, αν
αντεδοξάζεται παραδοβλέποντος των ανθρώπων καρδίας και νέμοντος τέφος άφθαρτο. Ξέρουμε τη ζωή του Ιωσήφ. Ξέρουμε ότι γυμνός κατέληπε το χειτώνα για να μην αμαρτήσει και ήταν ελεύθερος εκεί μέσα στη φυλακή την οποία του έριξε ο Πετεφρή. Παράξενα πράγματα. Και παρόλο που ήταν εκεί, ένιωθε ελεύθερος. Το πρόσωπό του ήταν φωτεινό και μάλιστα αυτός αργότερα, που έχετε διαβάσει το βίο του, έγινε ο άρχοντας της Αιγύπτου. Ο Θεός λοιπόν δεν βλέπει πολλές φορές τι κάνεις, αλλά πώς το κάνεις. Και μερικές φορές βλέπει και το τι κάνεις. Είναι μεγάλο πράγμα ο άνθρωπος να διατηρήσει, δεν είναι ακατόρθωτο, την αγνότητά του, την ακεραιότητά του, τη σοφροσύνη του σε αυτόν τον κόσμο. Σε έναν κόσμο που στην κυριολεξία παραπέμπει. Και εμείς έχουμε σήμερα ως πρότυπο τον Άγιο Ιωσήφ τον Πάγκαλο. Και παρακαλώ θερμά να τον επικαλείστε αυτόν τον Άγιο στις προσευχές σας. Έχει μεγάλη παρησία στο Θεό, διότι η ζωή του ήταν τέτοια που μέχρι και σήμερα είναι μοναδικό φαινόμενο στην ιστορία η περίπτωση του Ιωσήφ του Παγκάλου. Κρατήστε αδελφοί μου ό,τι εσείς νομίζετε από αυτά τα οποία επέτρεψε ο Θεός να πω απόψε το βράδυ στην αγάπη σας. Απλώς σας εύχομαι να ζήσετε αυτές τις ημέρες με κατάνοιξη, με συντριβή και να έχετε πλέον αυτή την αγωνία για τον Θεό. Ότι αν φύγω απόψε το βράδυ, είμαι έτοιμος, έχω έρθει μακριά μου, είμαι έτοιμος να παρουσιαστώ στο φρικτό βήμα του Κυρίου. Και τι έκανα σε όλη μου τη ζωή. Τι ραθυμείς θα ακούσουμε μεθαύριο, τι ραθυμείς αθλία μου ψυχή, τι φαντάζει ως τέλος. Την ώρα φυσικής δηλιάσασα και το δοθέσει τάλαντος, φιλοπόνος έργασε ταλέπορ, γρηγορούσα και κράζουσα, μη μείνουμε έξω του νυμφώνος Χριστού. Μας τα έδωσε τα τάλαντα ο Κύριος, αλλά ο άνθρωπος επειδή δεν προσέχει, τα διασκόρπισε ασώτος, έζησε ασώτος και πρέπει τώρα να κάνει μια επανακίνηση από την πτώση του για να βρεθεί κοντά στον Χριστό.